Γιάννης έχουν δει. Όχι ακόμα τουλάχιστον. Να πάω από δεξιά. Άλλη μία θέλω εδώ. Μπράβο. Δεν έχω άλλη, πάω για Real. Αρδάνο έχουμε πάνω μας. Nice. Μαξ, κάτσε πίσω. Δεν θέλω, από αριστερά μην έρθει. Έφυγε ένας, έφυγε το Μεργαβά. Μπράβο. Θα μας πεταχτεί το πλάι, κράτα από εκεί. Πάει το στρέλα. Δεν βλέπω κάτι άλλο, είσαι ελεύθερος. Μπορείς να μου δείξεις πού ακριβώς? Πάω εγώ. Γεια του. Εντάξει, Μαξ. Εδώ στη γέφυρα, παιδιά. Εδώ στη γέφυρα. Βλήμα τον εφάς, αυτό είναι. Τον μπροστά ρίχνω, στον μπροστά. Αυτόν εδώ. Επίσης, έχει δεν κουνιέται. Gladiator, φάτον. Εδώ στο στενό, παιδιά. Ναι. Όχι, εγώ είμαι εδώ, Εδώ στο στενό. Γιάννη, άστο να ρίχνει αυτός με το στρέλα, μπας και κατέβει άλλο για να τον εφάσει. Να ρωτήσω. Καλή Το σπορ μας, τα εδώ. τελευταία σπίτια. Εδώ, Δείξε ρε εδώ. Γιάννη. Ναι, εκεί. Εκεί. Πες μέσα Γιάννη. Κάτι ακούγεται από εδώ τώρα, παιδιά, από εδώ. Ο ίδιος είναι Γιάννη. Ωραία. Στρέλα. Κάτσε λίγο. Σε εκείνα για την άλφα στρέλα. Το βρήκε ο Γιάννης. Critical είναι. Βλέπει ένα πλήρωμα. Κάνει reverse, έχει πάει στη γωνία. Πού είναι? Έφυγε. Easy Τέλος. billet.